Το Water Warning System αποτελείται από το κυρίως σώμα με την υδατοπαγίδα και το ηλεκτρονικό κύκλωμα, την ηλεκτρική καλωδίωση, το βομβητή έτοιμο για σύνδεση, 2 σφικτήρες, βιβλίο εγγύησης και φυλάδιο. Το σύστημα ανίχνευσης τοποθετείται γρήγορα και απλά. Παρεμβάλλεται στην παροχή καυσίμου μετά τον ντεπόζιτο και πριν τον κινητήρα και οποιοδήποτε φίλτρο καυσίμου. Από τον ντεπόζιτο διοχετεύεται το καύσιμο στο σύστημα και από το σύστημά μας μέσω της εξόδου καυσίμου προς τον κινητήρα. Η ηλεκτρική καλωδίωση παροχής ρεύματος συνδέεται με το διακόπτη του σκάφους. Ο δε βομβητής που είναι συνδεδεμένος στο άκρο της καλωδίωσης τοποθετείται κοντά στο χειριστή στην κονσόλα. Κάθε φορά που ανοίγουμε το διακόπτη ακούμε 2 χαρακτηριστικούς ήχους και παράλληλα αναβοσβήνει και το LED ένδειξης που πιστοποιεί ότι το σύστημά μας είναι σε λειτουργία. Βάζουμε μπρος τον κινητήρα. Το καύσιμο από τον ντεπόζιτο διοχετεύεται μέσω του συστήματος στον κινητήρα. Σε πιθανή παρουσία νερού στο καύσιμο, γίνεται σταδιακή συγκέντρωσή του στο κάτω μέρος του ποτηριού και εντοπίζεται από το σύστημά μας. Ο συνεχής ήχος του βομβητή και η κόκκινη ένδειξη στο LED προειδοποίησης ενημερώνει το χρήστη ότι υπάρχει νερό στην υδατοπαγίδα. Σβήνουμε τον κινητήρα. Αδειάζουμε το νερό από το ρακόρ εξαγωγής, βοηθώντας το με τη βαλβίδα εξαερισμού. Με την αφαίρεση του νερού, οι ενδείξεις συναγερμού σταματούν. Βάζουμε σε λειτουργία το κινητήρα και συνεχίζουμε. Πλεονεκτήματα συστήματος. Εξασφάλιση καθαρού καυσίμου. Αδιάκοπη λειτουργία. Μείωση βλαβών. Αξιοπιστία. Εύκολος τρόπος τοποθέτησης. Υψηλή ποιότητα υλικών. 2 χρόνια εγγύηση. Πιστοποίηση ΣΕ.